Δες το πάω. Ρε πούστε μου και δεν μην παίζω ένα στίγμα. Πετρόπουλος και πόσοι έχει τώρα. Θα χάσει τον γκολ φούλο. Από εκεί και τώρα. Πέναλτι. Πέναλτι. Κοίτα, δεν μπορούμε να ησυχάσουμε ένα παιχνίδι. 2-0 δεν είναι. Οι 70 άτομα είναι από εκεί. 71. Την έβγαλε κάτω τώρα. Ή δεν είναι κουρτένι. Είναι άλλο 130 από εδώ. Α, ρίξτε μια κουτσιά να σκοτεύω αυτό. 150 άτομα. Όξο! Σταμάτα λίγο, φράζε στα φτύμα. Σταμάτα λίγο. Το πιάσει αυτός. Θα δούμε τι πλαστικά έχει. Όξο!